παιδιά, κοιτάξτε να σας πω κάτι. Ένα ημίχρονο, θα έλεγα, το πρώτο ημίχρονο χαμένο και από τις δύο ομάδες, χωρίς φάσεις. Στο δεύτερο ημίχρονο θεωρώ ότι εντάξει, ανταποκριθήκαμε, ήμασταν πάρα πολύ καλοί. Μία φάση περιμέναμε και γίνεται αυτή η φάση, 1-0. Θεωρώ ότι δεν είναι δίκαιο. Εντάξει, η Καλαμάτα είναι μια ομάδα, γνωρίζουμε, ένα πραγματικά πάρα πολύ καλό προπονητή. Του αξίζει συγχαρητήρια για αυτό που έχει κάνει. Αλλά θεωρώ ότι δίκαιο θα ήταν τουλάχιστον ισοπαλία για μας. Μας αδικεί και εντάξει. Τίποτα να ευχηθώ. Εντάξει, καλή πορεία στην Καλαμάτα. Δεν έχω παράπονα τα παιδιά, αλλά δικαιούμασταν κάτι παραπάνω. Μετά την ήττα από την Ερμιονίδα στην έδρα μας, αυτό το αναπάντεχο αποτέλεσμα, θέλαμε να γυρίσουμε στις νίκες. Τελικά το καταφέραμε απέναντι σε μια αξιόλογη ομάδα. Μια ομάδα πολύ καλή στο επιθετικό κομμάτι με ταχύτητα. Είναι δύσκολο μετά τις γιορτές να επανέρχεσαι σε ένα υψηλό επίπεδο. Εμείς ταλαιπωρηθήκαμε όλες αυτές τις 15-20 ημέρες και από κάποια εσωτερικά θέματα. Τελικά με την βοήθεια του Θεού καταφέραμε και κερδίσαμε και είμαστε χαρούμενοι, προχωράμε. Για τον Παναρκαδικό σας είπα, τον περιμέναμε, ήταν πολύ δυνατός, ιδιαίτερα στην επίθεση, δημιούργησε καταστάσεις, ιδιαίτερα προς το τέλος του αγώνα, γιατί είχαν πολλά παιδιά που δεν είχαν παιχνίδια στα πόδια τους. Στην αρχή εντεκάδα η άμυνα ήταν τελείως αλλαγμένη, μας δημιούργησε καταστάσεις, αλλά και εμείς ήταν τα παιδιά αγωνιστικά. Τουλάχιστον μέχρι τον γκολ δεν επιτρέψαμε στον αντίπαλο να δημιουργήσει ευκαιρίες. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε τουλάχιστον τρεις φάσεις που θα μπορούσαμε να έχουμε πετύχει ένα γκολ και να έχουμε καθαρίσει το μάτς. Συγχαρητήρια στους παίχτες μου για την προσπάθεια και για την αγωνιστικότητα. Και βέβαια ευχαριστούμε τον κόσμο που νιώθαμε πολύ οικεία και μας στήριξε σε όλες τις στιγμές του αγώνα. Αυτά τα περιμένω και εγώ. Να δούμε αν θα μπορέσει να τελειώσουν αυτά τα θέματα, να ολοκληρωθούν και να ενισχυθεί λίγο η ομάδα με δύο ποδοσφαιριστές, με δύο προσθήκες. Από εκεί και μετά ξεκινάει ένας δεύτερος γύρος. Για μας όλα τα παιχνίδια είναι δύσκολα. Τίποτα, τα παίζουμε από την αρχή, είναι ανοιχτά όλα τα σκορ. Από και μετά για τα εκτός έδρας ντέρμπι, εμείς καταφέραμε στην έδρα μας και κερδίσαμε και τον Ασπρόπυργο και τον Παναγιακό. Θα πρέπει τώρα στο δεύτερο γύρο να μας κερδίσουν και αυτοί. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχει υγεία πάνω απ' όλα. Σήμερα ήταν πολύ δύσκολο μάτς για μας. Προερχόταν το κενό των Χριστουγέννων. Έπρεπε σίγουρα να βάλουμε στο μυαλό μας ότι θα είναι ένα πολύ δύσκολο μάτς. Είμαστε συμπαγή σε μια ομάδα που πιστεύω σε πολλά σημεία του παιχνιδιού. Καταφέραμε στο τέλος να πάρουμε το τρίποντο. Αυτός ήταν ο στόχος μας. Μας ένοιαζε πάθηση σήμερα να νικήσουμε. Τα καταφέραμε. Και παιδιά, έχουμε δείξει χαρακτήρα στα εκτός έδρας μας και στην έδρα μας. Έχουμε κάνει μόνο μία ήττα. Η ομάδα αυτή έχει δυναμική, έχει το πάθος μέσα στα αποδυτήρια και όλα τα παιδιά δουλεύουν έτσι ώστε να πετύχουμε στο σώμα μας ταπεινά, σιγά σιγά ταπεινά και να πάμε ψηλά.